Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι λάθος. Τι λες μωρέ, τους κάνει όντως. Κάτσε ένα λεπτό. Τι κάνεις μωρέ βλάκα? Τι? Έλα ρε, να σου πω, εσύ δεν έχεις παίξει το βίντεο κλιπ του Apple. Είναι λάθος. Τι λέει Τι, θα το έκανες, Ρουφιάνος. Είναι η σειρά που όλοι αγαπήσατε. Κάθε εβδομάδα νέο βίντεο με αυτό το quiz που κάνουμε εδώ. Αυτή τη φορά, σε αυτό το βίντεο, ο Hateboss καλείται να μας δείξει ότι είναι πραγματικός φίλος μου. Έχω απαντήσει σε 20 ερωτήσεις, άλλες προσωπικές, άλλες πικάντικες. Γι' αυτό μείνε μέχρι το τέλος γιατί θα πάθεις μεγάλο σοκ. Hateboss, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος και ξέρω ότι θα βρω πάρα πολύ. Είσαι σίγουρος? Σιγουρότατος. Νομίζω ότι θα χρειαστεί στην πορεία χαρτί και στυλό 100%. Τι λέει αυτό? Νομίζω ότι θα χρειαστεί χαρτί και στυλό σε κάποια φάση. Κάποια πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα, να ξέρεις. Πάμε να δούμε. Θα νικήσει πάνω από 10, πάνω από 13 έχω βρει σίγουρα. Το λες δηλαδή αυτό? Ναι. Στο άλλο βίντεο, ο αδερφός πόσα θα βρει? Σίγουρα λιγότερα από μένα. Λες, και εγώ δεν πιστεύω αυτό. Για να δούμε ποιος είναι πραγματικός φίλος μου. Ο Hateboss ή ο Hatelord? Ερώτηση νούμερο 1. Ωραία. Ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό? Θα σου δώσω 4 επιλογές. Χωρίς να ακούσεις τις επιλογές. Κλειδώνεις απευθείας. Ναι. Το μπεκρί μεζές είναι αυτό το πύλινο που έχει χοιρινό. Και σε πύλινο μπορεί να. Αυτό. Δεν είναι μόνο χοιρινό. Είναι και Μπεκρί μεζές. κλειδώνεις εκεί, μπεκρί μεζέ δηλαδή. Είσαι σίγουρος? Hateboss, αυτό που απάντησες είναι σωστό. Και πάμε 1-1 αυτή τη στιγμή ο Hateboss. Έχει μπιφτέκι, μπριζόλες. Αν λύγει Ντουμπάι μπορεί να το κάνει. Απάντησε σωστά στην πρώτη ερώτηση. Ναι. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη ερώτηση. Πάμε. Ωραία. Ναι. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αγαπημένη μου ταινία. Θα σου δώσω 4 επιλογές ή θες να πας απευθείας? Ξέρω ήδη ποια είναι. Vanilla Sky είναι, αλλά πες γιατί μπορεί να θυμηθώ μια και θυμάμαι. Λοιπόν, νούμερο 1. Ναι. Δωμάτιο 23. Ναι. Πλάκα κάνω, δεν λέγεται δωμάτιο 23, λέγεται 23 σκέτο. Νούμερο 2. Vanilla Sky. Νούμερο 3. Memento. Νούμερο 4. Donnie Darko. Και το μημένο σαν πολύ Vanilla Sky. Κλειδώνεις το Β. Είσαι σίγουρος? Καλά το παπτάκι, ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι Άντε, σωστό. χωρίς καν να μου πει τις ερωτήσεις το βρήκα. Η ερώτηση που θα σου κάνω είναι η εξής. Θα ήταν πολύ εύκολο να σου ερωτήσω τι κατοικίδιο προτιμάω. Όπως σας ρώτησα και εσάς. Ναι. Δεν θα κάνω αυτή την ερώτηση. Η ερώτηση θα είναι με παραλλαγή. Και η ερώτηση είναι η εξής, φίλε. Πόσα είδη κατοικιδίων είχα στη ζωή μου? Είδη κατοικιδίων. Ήδη. Τι θέλεις να ξέρω και μου τη βάζει για τρίτη ερώτηση, ρε, δεν πάει καλά το παιδί. Λοιπόν, θα πω σίγουρα γάτα, σίγουρα θα έχεις κανένα ψάρι γιατί είσαι ενηδρείο. Τώρα δεν θα έχεις και κανένα λαγό ή κανένα σκύλο. Άντε, ας πω 3. Είσαι σίγουρος? Ναι. Κλειδώνεις. Κλειδώνεις. Ναι. Έκανες το πρώτο σου λάθος. Πω, πού να ξέρω. Και φταίς εσύ που έκανες λάθος. Γιατί ανέφερες το ψάρι που το είχα ξεχάσει ότι είχα ψάρι και το ανέφερες τώρα. Και θα σου έλεγα ότι ήταν σωστό η απάντηση στα 3, αλλά δεν είναι 3, είναι 4, φίλε. Γιατί είχα και πτηνά σε κατηγορία, παπαγάλο κτλ. Είχα και γάτα και ψάρι και τι άλλο είχα? Τι άλλο έχεις? Πολλά χρόνια. Σκύλο. Τη Ρεγκίνα, κουνέλι. Είδες που δεν με ξέρεις, φίλε, τη σοκαλά. Ούτε εσύ ξέρεις, 3 έχεις. Ναι, είχα ξεχάσει το. Ούτε εκείνο θυμάται. Δεν πειράζει, είναι λάθος. Είναι λάθος. Ερώτηση νούμερο 4. Ναι. Τι προτιμάω περισσότερο? Γάτα. Ταινίες, βιβλία ή σειρές? Ταινίες. Κλειδώνεις. Ναι, ταινίες. Όλες οι αγαπημένες σου ταινίες. Αυτό που απάντησες είναι Ναι. σωστό. Βέβαια. Πάμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 5. Ναι. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αγαπημένη μου ξένη σειρά. Θα σου δώσω 4 επιλογές, εννοείται. Ναι, νομίζω ξέρω. Α. Alice in Borderland. Αυτό τι έχω. Β. La Casa de Papel. Γ. Δεν το έχει δει καν. Αχ, το έχει δει. Ο Ένοχος. Δ. Prison Break. Α, και Prison Break μπορεί να το αρέσει. Αλλά θα πω άλλη στην Borderlands. Αλλά μπορεί να είναι και το Prison Break, ρε φίλε, αλλά θα πω άλλη. Δεν θα κλειδώσω άλλη. Κλειδώνεις. Βασίλη, το που απάντησες Ναι. είναι λάθος. Φω. Το Prison Break είναι. Φω. Έλα μωρέ. Λυπάμαι, το Alice in Borderland ήταν μια τρομερή σειρά, αλλά σαν το Prison Break δεν έχει. Έκανες το δεύτερο λάθος σου. Για να δούμε. Για να δούμε. Εγώ πιστεύω ότι ο Νίκος θα τα χάσει όλα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να κάνετε όλοι ένα subscribe γιατί βοηθάει το κανάλι. Αυτό, ακόμα να κάνεις. Κάνε. Ερώτηση νούμερο 6. Θέλω να μου πεις πόσα σπίτια έχω κατοικήσει, να ζω εννοώ, όχι τα εξοχικά μου ή τη γιαγιά μου ή τον παππού μου. Πόσα σπίτια έχω κατοικήσει. Διαζώμενα. Ναι, Πώς να μείνεις μαζί με το πατρικό μου, έτσι. Και το πατρικό σου. Αυτό εννοώ. Το είχαμε
ξανασυζητήσει πιο παλιά. Λοιπόν, 1 το πατρικό σου, 2 αυτό το μικρό μου το σνί, 3, 4. Σίγουρα θα υπάρχει ένα 5. Ωραία, θα πω 5. Είναι 4, ξέρω 4, αλλά σίγουρα θα υπάρχει άλλο ένα. 5. Κλειδώνεις, είσαι σίγουρος? Ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι λάθος. Τι? Είναι 4. 4 είναι. Δηλαδή είναι πολύ απλό. Το πρώτο σπίτι που έβγαλε από το σπίτι μου ήταν στον Κορδαλό. Άρα. Αυτό με το σνί. Ναι, μετά το στρατεύτηκα. Άρα. Αυτό είναι το πρώτο. Μετά πήγα Πειραιά, από τον Κορδαλό και από τον Πειραιά Μανιάτικα. Λέω θα υπάρχει κι άλλο ένα. Λίγο πιο. Είναι 30 χρόνων. Θα έπρεπε να σκέφτεσαι. 30 χρόνια έχω αλλάξει 4 σπίτια, μαλάκα λίγο είναι. Είσαι σοβαρός, μαλάκα κι εσύ. Μα λέω εντάξει, θα υπάρχει κι άλλο ένα πριν το στρατό. Ή ναι, πριν το στρατό που θα ξέρω. Ερώτηση νούμερο 7. Θέλω να μου πεις, φίλε, εδώ έχουμε να κάνουμε με τα άτομα τα οποία είπαμε. Θα δούμε ποιος είναι πιο πιστός φίλος. Ναι, αλλά εγώ θα σκεφτόμουν, φίλε, για σένα. Κάτσε, ρε φίλε. Το πρώτο σπίτι που άλλαξε ήταν μετά το στρατό. Άρα δεν παίζει να έχει, αυτό δεν ξέρω. Ήταν το πρώτο σπίτι αυτό. Ερώτηση νούμερο 7. Θέλω να μου πεις, Βασίλη, ποιο είναι το αγαπημένο μου γλυκό? Γλυκό, το cheesecake. Μπορείς να σου πω. Όχι, cheesecake. Κλειδώνεις? Ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι σωστό. Επιτέλους επέκτρεψες τις νίκες, γιατί δεν σε βλέπω καλά, Βασίλη. Πάμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 8. Ναι. Το έχουμε αναφέρει πάντως, να το ξέρεις αυτό. Ό,τι σου έχω πει το έχουμε αναφέρει και μπορείς να το σκεφτείς, είναι στην ύλη των Πανελληνίων. Ναι. Θέλω να μου πεις ποιος ήταν ο παιδικός μου ήρωας. Και θα σου δώσω 4 επιλογές, το έχουμε αναφέρει ξανά. Πάλι καλά που θα μου δώσει επιλογές γιατί δεν έχω ιδέα. Α. Σούπερμαν. Β. Μαύρος πειρατής. Γ. Ζωρό. Δ. Σπάιντερμαν. Γιατί μου είπες το Spider-Man στο τελευταίο, γιατί για κάποιο λόγο πήγα να πω Spider-Man πριν μου πεις τις ερωτήσεις. Αυτόν σκέφτηκα πρώτα απ' όλα. Αλλά και ο Ζωρό κάτι μου θυμίζει. Αλλά αφού η πρώτη μου έτσι σαν σκέψη ήταν το Spider-Man, λογικά θα ήταν από το υποσυνείδητό μου, άρα θα πω Spider-Man. Γιατί θα το θυμάμαι το συνείδητο μου. Κλειδώνεις. Spider-Man, ναι. Βασίλη. Superman, όχι Spider-Man. Βασίλη, αυτό που απάντησες, Ναι. λυπάμαι αλλά είναι λάθος. Superman. Είναι Ζωρό. Και έχουμε αναφέρει ακριβώς την υπογραφή μου σαν EPMTX που έβλεπα μικρό στο Ζωρό που έκανε το ζητά. Και το έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Βλάκα. Βλάκα, Βασίλη, πέφτει στα μάτια μου. Τώρα θα αρχίσει, πρέπει από εδώ και πέρα να Αν δεν μου σκέφτεσαι. έλεγες το Spider-Man στο τέλος, θα σου έλεγα Ζωρό. Τι μου είπες και εσύ Spider-Man. Βασιλή, λυπάμαι. Ερώτηση νούμερο 9. Αρχίζουν τα πράγματα και δυσκολεύουν, να ξέρεις. Πόσα αθλήματα έχω κάνει στη ζωή μου? Μην μου πεις, για παράδειγμα, έπαιξα μπάσκετ με τους φίλους μου, να έχω πάει σε ομάδα. Κατάλαβες. Να είμαι κάπου. Ωραία, πού να ξέρω. Τα έχουμε συζητήσει όλα αυτά. Βάλε και σκέψου τι έχω κάνει και πάμε παρακάτω. Για να σε δω. Πόσα αθλήματα? Δεν έχω επιλογές. Ναι, θα σου δώσω 3 επιλογές. Για πες. 5, 3, 1. 5 δεν είναι σίγουρο. 1 είναι σίγουρα το καράτε. Όχι καράτε. Δεν ξέρω. Μαύρη ζώνη. Άμα σέβεστε. Τώρα ρε φίλε, έφτασες μαύρη ζώνη. Άρα για να φτάσεις μαύρη ζώνη ήσουν ένα στο δημοτικό, σου πήρε πολλά χρόνια. Άρα δεν πρόλαβες να κάνεις πολλά αθλήματα. Αλλά δεν ξέρω ότι δεν έχεις κάνει πολλά. Αλλά δεν νομίζω να έχεις κάνει μόνο ένα άθλημα. Ένα μόνο. Καμιά μπάλα δεν γίνεται να μην σε έχει στείλει ο πατέρας σου. Θα πω 3. Πηγαίνεις στα 3. Ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες, πάλι καλά άκουσες τον εαυτό σου και είναι σωστό. Μου πήρε 6 χρόνια το τάικφοντό. Ταυτόχρονα με το τάικφοντό έκανα 2 χρόνια ποδόσφαιρο στην ομάδα του σχολείου. Ναι, Και κολυμβητήριο Δευτέρα Γυμνασίου θα πάρει το χρυσό βατόμουρο. 3 αθλήματα. Ετοιμάστε, ρε. Εδώ φίλε είναι παιχνίδι γνώσεων, δύσκολο. Ερώτηση νούμερο 10. Με γνώρισες σαν ράπερ, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Να ντε πες. Θέλω να μου πεις πόσα συγκροτήματα είχα στη ζωή μου. Εύκολο. Είσαι σίγουρος για αυτό που λες? Περίμενε. Matrix, Epi Maze ή 3 ή 4. 3. Να σου δώσω επιλογές. Έδωσε. Α, 5, Β, 3, Πολύ το Γ, σκέφτομαι. 2. 3 είναι. Epi Maze, Matrix και άλλο ένα που δεν θυμάμαι πώς λεγόταν που ήταν πριν το Epi Maze. Μπορεί να είναι και 4, αλλά δεν την έδωσε επιλογή. 5 έδωσε επιλογή, οπότε 5 δεν είναι σίγουρα, οπότε είναι τα 3. Βρήκα. Βασίλη, αυτό που απάντησες Οχ. είναι λάθος και θα σε φάει η σιγουριά σου γιατί τα συγκροτήματά μου είναι 5. 5 είναι. Περίμενε, Epi Maze, Matrix. Τι είναι το άλλο. Κοντραπόστο, Ναι. το πρώτο μου επαγγελματικό. Το τρίτο που το Και έχουμε θυμάμαι. άλλα 2 που είναι πιο κάτω. Το ένα είναι, στο έχω ξαναναφέρει, το ΑΑ Crew που έβγαλα κομμάτι με το μηδενιστή στο σπόρτι. Το θυμούνται οι παλιοί, ένα αυτό. Και Γιατί αυτό τι ήταν. το πρώτο μου Ήταν αυτό μόνο. ήμουν ένα συγκρότημα μαζί με τον Παντελή. Και το πρώτο που το έχω αναφέρει 2-3 φορές μόνο και σου έχω βάλει και ένα βιντεάκι στο YouTube. West Side Crew. Πάμε λοιπόν στο ερώτημα νούμερο 11.
Αρχίζει το παιχνίδι γνώσεων και γίνεται πολύ δύσκολο. Στην πρώτη δεκάδα, Βασίλη, έχεις βρει λοιπόν 5 στα 10. Όχι, στα 11. Στα 10. Τώρα πάμε στο 11. Τώρα πάμε στο 11. Ναι, ναι. Έχεις βρει τα μισά. Τώρα θα κάνω 10 σωστά για να πάει 15. Για να σου δω. Εδώ να αρχίσει να είναι δύσκολα γιατί δεν είναι επιλογή, μία επιλογή. Θα σου ζητήσω, φίλε, ναι, αυτά ήταν τα εύκολα, φίλε. Ετοιμάσου τώρα για να φας μεγάλο. Βασίλη, θέλω να μου πεις τα top 5 κομμάτια μου με τις περισσότερες προβολές στο YouTube. Στο YouTube, Έχω ένα λάθος. Περιθώριο ένα λάθος. Ένας λάθος, ναι. Ωραία. Μονακό. Ναι. Ό,τι άφησες μισό. Ναι. Μπέλα. Ναι. Το top 5 σου είπα, έτσι. Ναι. Έχεις βρει τα 3. Για να σε βοηθήσω, θα δώσω μια βοήθεια. Θες να σου δώσω μια βοήθεια. Περίμενε, όχι ακόμα. Μετά τη βοήθεια. Να το πω. Μπορεί να πάει. Έκανες το λάθος σου και δεν είναι. Έχω άλλο ένα λάθος. Άμα κάνω λάθος, έχασα δηλαδή. Για να σε βοηθήσω, έχεις βρει. Μετράει και το δικό μου. Όχι, στο κανάλι μου. Για να σε βοηθήσω, Ναι. έχεις βρει το νούμερο 1, το νούμερο 2 και το νούμερο 4. Λείπουν το 3 και το 5. Το 5, σκέψου καθαρά, το 5. Νομίζω είναι ένα, αλλά δεν ξέρω αν είναι έκτο ή πέμπτο ή μπορεί και τρίτο. Να πω πιο στο μυαλό μου, αλλά δεν θα το πω, δεν θα το κλειδώνω. Ή το κάτι που να σου μοιάζει, το δεν έχει τίτλο ή δεν έχει λόγο. Ένα από τα δύο, ένα από τα τρία. Από παλιά, αλλά πρέπει να σκεφτώ κανένα καινούριο που πάει καλά. Υπάρχει κανένα καινούριο που πάει καλά. Μονακό είπαμε. Άντε, ας βάλουμε. Δεν είχα λόγο. Ναι, και βρήκες τον αριθμό νούμερο 5, φίλε. Το νούμερο 5 ήταν αυτό. Και τώρα πάμε για το νούμερο 3. Το νούμερο 3. Είναι πολύ αγχωτικό, Εδώ θέλουμε σκι. Βασίλη, εδώ παίζονται φιλία μας. Δηλαδή αυτά τα πράγματα θα πρέπει να τα έχεις βρει απευθείας. Αλέ! Το θυμήθηκα τελευταία στιγμή! Τι? Το αλέ δεν έχει φτάσει ακόμα 1 εκατομμύριο. Ας ξεκινήσουμε στο YouTube. Τι λες, Ναι, πρώτο και κύριο Κάτι και να σου μοιάζει. έκανες λάθος. Είναι το κάτι να σου μοιάζει. Δηλαδή πρέπει να είσαι τόσο μπετόβλακας, φίλε, για να μην βάλεις το κάτι να σου μοιάζει. Ένα ιστορικό κομμάτι μαζί με το ότι άφησες μισό. Τι βλάκας που είσαι. Βασίλη, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Φίλε, ήμουν σε βάση. Έλα τώρα το αλέ που δεν έχει. Αφού το αλέ έχει γίνει viral. Θα ρεφάρεις την επόμενη ερώτηση. Και το σκεφτόμουν για το κάτι που να σου μοιάζει, ρε φίλε. Θα ρεφάρεις τώρα σε αυτή την ερώτηση. Γιατί θα σε ρωτήσω τα top 5 κομμάτια μου στο Spotify. Μπορεί να είναι και κάποια που να είναι ίδια, έτσι. Ωραία, ό,τι άφησες μισό. Το βρήκες. Μπέλα. Το βρήκες. Εδώ νομίζω είναι το δεν είχα τίτλο, όχι το δεν είχα λόγο, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Το κάτι που να σου μοιάζει δεν είναι σίγουρα πάντως γιατί το θυμάμαι. Έχουμε πιάσει τη συζήτηση αυτή περίπου εβδομάδες, αν θυμάσαι καλά, στο ίδιο ακριβώς δωμάτιο. Και είσαι τόσο βλάκας, το οποίο πρέπει θες πολύ ξύλο να ξέρεις. Λοιπόν, Bueno Papi. Ναι, Είδες, εδώ υπήρχε το Bueno Papi, πριν στο άλλο δεν υπήρχε. Γι' αυτό μπερδεύτηκα. Πόσα έχω βρει τώρα, 2 έχεις βρει τα 3. Μπέλα, ότι άφησε μισό και τέτοια. Και τα έχεις βρει με τη σειρά κιόλας. Ναι. Όχι ακριβώς με τη σειρά, αλλά ναι. Έχεις βρει το 1, το 2, το 3. Λείπει το 4 και το 5. Ωραία, ας ξαναβάλω. Έχω ένα λάθος είπαμε πριν. Ναι, ναι. Δεν είχα λόγο. Κλειδώνεις. Όχι, περίμενε. Μονακό, άντε στο δω. Κλειδώνεις. Ναι. Στον παπάτσι είναι λάθος. Αλήθεια. Τι θέση είναι το Μονακό, ρε φίλε. Αν δεν κάνω λάθος, το Μονακό πρέπει να είναι στη θέση νούμερο Μπέλα το έχω πει. 6, ναι. Θυμάμαι σίγουρα ότι είναι ή δεν είχα λόγο, δεν είχα τίτλο. Ωραία, δεν είχα λόγο, το βάζω μέσα. Κλειδώνω. Κλειδώνεις, είσαι σίγουρος. Ναι. Είσαι σίγουρος. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά το κλειδώνω. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι λάθος. Ποιο είναι το κάτι που μας μοιάζει και το δεν είχα τίτλο. Είναι δυνατόν κομμάτια στο Spotify, τα παλιά που τα ανεβάσαμε μετά να έχουν πάει μόνο το ότι άφησες μισό είναι. Νούμερο 4. Είναι αλλού. Δεν θα το λέω. Νούμερο 5. Το κομμάτι το οποίο μπήκε στις περισσότερες playlists μαζί με το ότι άφησες μισό στο Spotify. Αλέ. Ράπ γυμναστική. Τα είπα στο όλα. άλλο. Φίλε μου, με απογοήτευσες. Τα είπα στο. Φίλε μου, με απογοήτευσες. Ερώτηση νούμερο 13. Και πάμε εδώ να δούμε τώρα τι θα κάνει ο Βασίλης. Θα ρεφάρεις καθόλου. Θέλω να μου πεις πόσα κομμάτια μου έχουν πάνω από 1 εκατομμύριο στο YouTube. Μαζί Τι μαζί. με το δικό σου. Έχω επιλογές. Ναι, οι επιλογές είναι Α5, Β, 6, Γ, 7, Δ, 4. Άρα η 4, η 5, η 6 ή 7. Ξεκινάμε. Squads. Μονακό. Το έφτασε. Ή δεν το φτώχει. Νομίζω το έχει φτάσει. Μπέλα. Ό,τι άφησες μισό. Το κάτι που να σου μοιάζει τώρα έχει φτάσει. Κάτσε και να το πάω και με το YouTube. Στο YouTube να τα πάω λίγο με τη σειρά. Το ό,τι άφησες μισό ήταν το πρώτο. Μετά ήταν το Squads εκεί μαζί με τον Μπέλα και το Μονακό. Και κάπου εκεί μαζί με αυτά, τα 4. Πριν μου είπες το δεν είχα λόγο ότι ήταν το 5ο καλύτερο τραγούδι σου. Ενδιάμεσα δεν υπάρχει άλλο που έχει 1 εκατομμύριο. Αλλιώς θα είχε μπει στη λίστα. Το κάτι που να σου μοιάζει το έχω βάλει. Προηγουμένως. Όχι, τώρα στα χέρια που έχουμε Δεν το μέτρησες, όχι.
Δεν το έχω βάλει, δεν το έχω βάλει. Ο Βασίλης είναι τραχανάς, παιδιά. Δώσε μου ένα λεπτό ακόμα. Λοιπόν, ό,τι άφησες στο squat, μπαίνει το. Αν βγάλεις το squat, μπαίνει το κάτι μας μοιάζει, άρα 5. Και τώρα προσπαθώ να σκεφτώ αν το δεν είναι. Άγανε με το βλάκας. Δεν ξέρει τη μυθική. Ότι άφησες μισό, Μονακό, squat, μπέλα, κάτι που να σου μοιάζει. Ναι, πριν έβγαλα 6. Γι' αυτό έχω κολλήσει τώρα. Το είπες και προηγουμένως ένα. Το είπα πριν. Τώρα το είπα. Ό,τι άφησες μισό πρώτο. Squats, Μονακό, μπέλα, κάτι που να σου μοιάζει και άλλο ένα είπα πριν. Άλλο ένα δεν είπα πριν. Ναι. Και αυτό το άλλο που είπα. Ωραία, 6. Κλειδώνεις. Ναι, αλλά δεν θυμάμαι ποιο ήταν το άλλο, το 6 το είπα. Βασίλη, πιστεύεις το έχεις βρει. Ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες δυστυχώς είναι λάθος. 5 είναι. Είναι 7. Πριν ακριβώς ένα μήνα, στο ίδιο δωμάτιο, πανηγυρίσαμε για ακόμα μια κατάκτησή μας. Είναι αλλού 1 εκατομμύριο. Και τα κομμάτια είναι 7, φίλε. Και ποιο ήταν το άλλο. Αυτό δεν είχα λόγο. Πήγε, είχε πάει. Από τα πρώτα είναι. Ο Βασίλης, παιδιά, αγχώνεται. Γιατί σε λίγο θα πάρει χαρτί και στυλό. Είναι αγχωδιώδες όλο αυτό. Είναι παιχνίδι quiz, λέγε. Πάρα πολύ έχω. Πάμε στην ερώτηση νούμερο 14, η οποία έχει μπόνους. Αν τη βρεις, θα σου δώσω ακόμα μία ερώτηση, δηλαδή 20 και μία, και θα πάρεις 2 πόντους. Αυτό έχει τον μπόνους εννοώ. Ναι. Δηλαδή, αν τη βρεις, θα ξεκλειδώσεις μία ερώτηση παραπάνω. Μπορεί να είναι, okay. Τώρα είμαστε στην 14. Είμαστε στην ερώτηση νούμερο 14. Πόσα vlog έχεις στο κανάλι σου που αφοράν τραγούδια μου? Με βάζουμε και σκέφτομαι τώρα 4. Τραγούδια σου, Τι άλλο νου? Με το Toxic μέσα. Ναι, vlog που αφορά τραγούδια λέω. Ωραία. Δικά μου, είμαι εγώ. Ξεκινάμε από παλιά. Μήπως θες να πάρεις το κινητό σου να γράφεις? Γιατί τα ξεχνάς προηγουμένως, δεν ξέρω. Όχι το. Μονακό και Λόλα δεν είναι σίγουρα. Δεν είχα κάνει βίντεο στο κανάλι μου Μονακό και Λόλα. Μετά επόμενα τραγούδια που σκάσαν είναι Bueno Papi, είναι αλλού που ούτε τότε είχα. Το πρώτο βίντεο που είχα κάνει backstage. Εγώ το έχω μπροστά μου, έτσι. Είναι το έκλεψα αμάξι. Είναι το πρώτο. Επειδή ξεκλείδωσες κάτι, στα εισαγωγικά, η ερώτηση που θα σου έκανα μετά είναι ποιο ήταν το πρώτο vlog που έκανες για εμένα. Οπότε έχουμε 2 ερωτήσεις. Τώρα, αν το βρεις, επειδή το ξεκλείδωσες σαν ιδέα, ναι, έχεις να απαντήσεις 2 πράγματα, μπορεί να πάρεις 2 πόντους. Ωραία, αλλά θα πάμε στην 16η μετά, έχεις 15η. Όχι, εντάξει, 15η θα την πω. Απλά πάρεις bonus 2 πόντους. Είναι η κρυφή ερώτηση. Ωραία. Το ίδιο πράγμα θα κάνω και στον Νίκο για το κανάλι του. Απλά δεν το ξέρει. Λοιπόν, ναι, το πρώτο είναι το έκλειψα αμάξι. Κλειδώνεις. Ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι, βάλε, πες. Γρήγορα, λέγε. Δυστυχώς, αυτό που απάντησες είναι λάθος. Τι λες? Έχει προέρθει. Μην μου πεις, γιατί Ναι. έχω κάνει και πιο πριν. Ωραία. Για την ακρίβεια θα σε βοηθήσω ένα. Ένα πιο πριν. Ένα πιο πριν είναι. Ωραία, τώρα θα ξέρω. Εντάξει, πάλι καλά γιατί δεν θα το μετράω. Οπότε θα χάνα και πάλι καλά που το μετράω. Λοιπόν, πριν το έκλειψα αμάξι, είχα βίντεο vlog πριν από αυτό. Αυτό έγινε το Σεπτέμβριο, τον Αύγουστο του 22. Του 21 είχα κάνει πιο πριν. Το Σεπτέμβριο του 20. Λέει. Δεν ξέρω το κανάλι που θα μου πει. Λαντροπή. Να ξεκαθαρίσω ότι στο squads δεν έχω βίντεο. Οκ. Γιατί μπορεί να έχει μπερδευτεί. Αυτά βλέπω εδώ μπροστά τα έχω ανοιγμένα, ρε. Ούτε στον Μπέλα είχα κάνει, θα το θυμόμουν. Μπέλα, στον Μπέλα, Μπέλα. Τι είσαι, εγώ πρέπει να μου πεις αριθμό πρώτα, να ξεκινάς να γράφεις. Δεν σε ρώτησα ποιο είναι το πρώτο αυτή τη στιγμή. Έλατε, ναι. Έλατε. Πάρε χαρτί και γράφει το σελίδι Ωραία, σου. ναι, τέλος πάντων, δεν χρειάζεται να σκεφτώ να θυμηθώ ποιο ήταν το πρώτο. Πάμε, αφού είπες ένα πριν. Οπότε, 1, 2 έκλειψα αμάξι. Το επόμενο ήταν το. Δεν έχω επιλογές καθόλου. Θες να σου δώσω επιλογή? Ναι, αφού στα άλλα μου δίνει. Ωραία, θα σου δώσω επιλογή. Μετράει και αυτό με τα κρουασά που είχαμε κάνει. Προφανώς. Ναι. Πάμε, Βασίλη, πάμε! Το άλλο με το δίδυμο αδελφό, το άλλο που ναυαγίσαμε, το άλλο που. Αυτό αλέ, ναι. Πάμε καφέ εδώ, δεν μπορώ. Μα όταν έκανε βίντεο ο Νίκος έκανε κι εγώ vlog, αλλά στο αλέ δεν θυμάμαι τίποτα, σαν να μην έκανε. Στο μάμα κάτι κάνει, σίγουρα, αλλά μήπως το μάμα είναι αυτό μετά. Ας βάλουμε το toxic. Θα μου δώσεις επιλογές. Πες. Α, Ναι. 12, Β, 13, Γ, 14, Δ, 9. Λοιπόν, έχω μετρήσει ήδη 8 και σίγουρα υπάρχουν κι άλλα που δεν θυμάμαι. Δεν νομίζω να είναι μόνο άλλο ένα και τέλος. Γιατί από το 21 έχουν μεσολαβήσει πολλά τραγούδια. Δεν με νοιάζει. Μόλις κι άλλο θυμήθηκα. Τύρα. Όχι, δεν έχω κάνει τύρα, ναι. 12, 13, 14, 9. Και δεν ξέρω. Να πω το ενδιάμεσο.
Τι δεν ξέρεις, αν είναι ένα. Αν έχω κάνει ένα λάθος, θα το δούμε τώρα, αλλά δεν νομίζω να έχω κάνει. Αν έχεις κάνει, τι γίνεται. Θα το δω. Αυτό, προς να πιάσω ίντερνετ. Ωραία, είναι. Όχι, δεν έχω κάνει λάθος. 12-13 να πω. 12! Κλειδώνω. Βασίλη, αυτό που απάντησες Ναι. μετά από πάρα πολλή σκέψη είναι σωστό. Είναι. Είναι σωστό, φίλτατε. Είναι σωστό. Για αρχή, ποιο ήταν το πρώτο. Για πες στον κόσμο. Δεν ξέρω. Έχεις καλοκαίρι του 21. Έκλεψα αμάξι, για ποιο κομμάτι ήταν. Με τη Χαρούλα. Ωραία. Τον Αύγουστο του 21 βγήκε το κομμάτι αυτό και το βγάλαμε Σεπτέμβριο, πες. Τον Αύγουστο το καλοκαίρι του 21. Βγήκε και το σκότς που δεν έβγαλε βίντεο κλιπ. Μπράβο. Και ξέρεις από το σκουάτ το καλοκαίρι του 21 τι άλλο βγήκε. Το λέω, λέει, όχι το. Τον Ιούνιο του 21 ή τέλος Μαΐου, δεν θυμάμαι. Είναι ένα κομμάτι το οποίο νομίζω είναι το νούμερο 2 σε όλο μου το YouTube, ναι. Ούτε το Μονακό ούτε το Λόλα. Βγήκαν τα έξω. Α, τον Μπελά. Ναι. Για βγάλω στον Μπελά. Κοίτασε την οθόνη και πες αν έβγαλε στον Μπέλα. Έβγαλα στον Μπελά. Εγώ θυμάμαι το βίντεο του Νίκου. Το ποιο ήταν. Που πήρα μάξι. Νομίζω ότι στο βίντεο κλιπ του Μπέλα έφαγες και λίγο ξύλο. Από έναν αστυνομικό, Α, ναι. Όχι. κάτι στο υπόγειο. Δεν με νοιάζει αυτό. Δεν με νοιάζει αυτό. Στο υπόγειο κάτω με έναν τύπο που σε έψαχνε από τα μηνύματα. Αυτό δεν ήταν στον Μπέλα. Αυτό δεν με νοιάζει. Όντως, είχα ξεχάσει το ξύλο. Πάλι καλά βρήκε μια δύσκολη ερώτηση. Άλλες, πρέπει να τις βρω όλες. Πάμε στην ερώτηση νούμερο 15. Ποιος... Και έχασα τη συνημία μου. Τώρα έχω 20. Ναι, 20, ναι. Ποιος... Παρόλο που το βρήκες, έτσι, το ένα. Τη μία από τις. Ποιος ήταν Ναι. ο μεγαλύτερος μου φόβος όταν ήμουνα μικρός? Α. Κλόουν. Β. Σκοτάδι. Γ. Κλειστοφοβία. Δ. Υψοφοβία. Σκοτάδι, κλειδώνω. Κλειδώνεις απευθείας. Θυμάμαι τι έχεις πει. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι σωστό. Άντε, γεια. Ερώτηση νούμερο 16. Αυτό το τραγούδι γενικά σε γυροβέρνει σε αυτό το διαγωνισμό. Ναι. Το βιντεοκλίπ του Μπέλα το θυμάσαι, έτσι. Ναι. Ήσουν σε όλα τα γυρίσματα. Θυμάμαι. Σε όλα τα γυρίσματα, έτσι. Τα έχουν περάσει και ωραία. Θέλω να μου πεις πόσες κοπέλες Παίζουν στο βίντεο κλειπ. παίζουν στο βιντεοκλίπ. Αριθμό. Ωραία. Να σε βοηθήσω. Βοήθεια, ναι, πες. Α. 4. Β. 5. Γ. 3. Δ. 4. Λοιπόν, 3 και 4 δεν είναι σίγουροι γιατί έχουμε και λέμε Μπέλα. Είναι αυτές οι δύο που θυμάμαι. Μετά οι άλλες δύο. Πόσες είπες? 3, 4 ή 5 ή και 4, 5, 6 και 7. προσπαθώ να τη θυμηθώ πως ήταν στον καναπέ. Ήταν πολλές εκεί πέρα. Προσπαθώ να θυμηθώ ήταν 4 ή 5. Όχι, 4 δεν ήταν σίγουρα. 1, 6. Κλειδώνεις. Ναι, Χέιτμπος. σωστό. Αυτό που απάντησες Σωστό. ήταν λάθος. Τι λες ρε? Είναι 5. Τι λες ρε? Περίμενε. Η Μπέλα, η Κωνσταντίνα, Λιδία, άλλη μία που δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Τι να πει. Ναι, η Νάντια και δεν υπήρχε κι άλλη μία. Δεν θα μπορούσε να κάτσει στον καναπέ έτσι κι αλλιώς. Είναι 5. Κάτσε ένα λεπτό, ένα λεπτό. Τι κάνεις μωρό Ένα βλάκα. λεπτό. Τι. Έλα ρε, να σου πω, εσύ δεν έχεις παίξει το βίντεο κλιπ του Έπι, στον Μπέλα. Δεν ήσουνα. Ρε! Νόμιζα ότι είδα. Βασίλη, είσαι πολύ κοντά. Άλλη στο τέτοιο. Πού. Κάπου δεν γίνεται να μην φαίνεται άλλη μία. Δεν γίνεται, άλλη μία θα φαίνεται. Είναι 5. Θα φαίνεται και κάπου. 4 και 1. Θέλεις να βάλω το βίντεο κλιπ στην αυλή. Το είδα προηγουμένως. Το είδα προηγουμένως. Περνάει μία λίγο δίπλα από το αυτοκίνητο. Πάμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 17. Πόσα έχω βρει, ούτε 10 δεν έχω βρει. Έχω πάει με πρώην φίλου μου. Δεν ξέρω τι έχεις πάει. Έχεις πάει. Πρώην, κανονική πρώην. Ωραία, θα πω. Θα πω όχι μωρέ τώρα. Δεν νομίζω να σε βλέπω. Μπορεί και να σου. Μπορεί εκεί πέρα παλιά δεν ξέρω τι κάνεις εσείς. Περίεργη. Δεν έχεις πάει. Κλειδώνεις. Ναι. Βασίλη, Θα έχει πάει αυτό. αυτό που απάντησες Ναι. είναι σωστό. Πολύ ωραία. Ερώτηση νούμερο 18. Έχω χρησιμοποιήσει ποτέ εφαρμογή των οριμιών? Και το Instagram μετά. Όχι. Όταν μιλάω για γνωριμίες, μιλάω για Tinder, Badoo και τα δεν ξέρω τι άλλα υπάρχουν. Που να ξέρω ρε! Έχουμε κάνει συζήτηση και ήταν και ο Νίκος μπροστά για αυτό το πράγμα. Μόνο Μπαντού και Tinder. Τέτοιες εφαρμογές εννοώ ρε μαλακά. Υπάρχουν κι άλλες. Όχι, εντάξει. Ωραία, δεν έχει. Κλειδώνεις. Ναι. Μόνο Instagram. Και... Βασίλη, αυτό που απάντησες Ναι. είναι λάθος. Λες όλα, τι έχεις χρησιμοποιήσει ψεύτη. Έχουμε κάνει συζήτηση, έχουμε φτιάξει λογαριασμό στον Παντού όταν ήμουν μέσα στο στρατό για να κάνουμε πλάκες, γιατί είχε τότε τα live στον Παντού
και έχουμε χρησιμοποιήσει παντού στο στρατόφυλλο. Και το έχουμε αναφέρει ξανά και κάνα πλάκα με τον Νίκο για πράγματα που εμφανιζόμουν εγώ στην κάμερα και εμφανιζόταν όλος ο θάλαμος μετά. Βασίλη, λυπάμαι. Ναι, τι λέει. Άρα πρέπει να βρω και τη 19 και την 20 για να βρω πάνω από. Ναι. Εντάξει, μην αγχώνεσαι, δεν νομίζω ότι ο αδερφός θα τα βρει. Ωραία, φίλε. Ερώτηση νούμερο 19 και το πράγμα χοντρένει. Έχω λύσει ποτέ άτομο ίδιου φίλου? Ρε, το έχουμε συζητήσει δηλαδή να μου πεις αυτό το πράγμα. Ναι. Τι ναι! Ωραία, για να το έχουμε συζητήσει σημαίνει ότι θα το έχει κάνει. Ποιο φίλησες ρε! Α, νομίζω ναι. Κάτι θυμάμαι. Ωραία, ναι, θα πω ναι. Κλειδώνεις το ναι. Ναι. Βασίλη, αυτό που απάντησες είναι σωστό. Ποιο το εννοείς? Ποιο? Είναι στα γενέθλιά μου όταν ήμουν 18 χρονών. Έχω πιει τα άντερά μου. Α, το ναι. Μου σας έχω πει το σκηνικό, κάποια στιγμή ίσως θα το βγάλω και στο YouTube. Έχω πιει τόσο πολύ που είμαι γυμνός, κυκλοφορώ με το μποξεράκι. Τρέχω και έχω πέσει στα χώματα με αίματα. Γιατί δεν θυμάμαι τώρα, ήμουν στεναχωρημένος στα 18 μου, δεν θυμάμαι γιατί. Και μου φέρνουν τούρτα. Και μου φέρνουν μια μεγάλη τούρτα για να σβήσω τα κεριά. Και παίρνω την τούρτα και την πετάω στον κολλητό μου. Και επειδή ο κολλητός μου με αρχίζει στα χαστούκια, εγώ για να τον αποφύγω, πάω μπροστά του και του κάνω. Έτσι απλά, όπως είμαι αρετισμένος. Και ναι, κυρίες και κύριοι, έχει γίνει αυτό. Α, καλά. Φτάνουμε λοιπόν. Ωραία, αν το βρω, βρίσκω 10. Ναι. Και εσύ μήπως πρέπει να βρω πάνω από 10. Ναι. Ωραία. Φτάνουμε λοιπόν, νομίζω θα το βρει. Φτάνουμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 10. Νούμερο 20. Φτάνουμε λοιπόν στην ερώτηση νούμερο 20. Αν ο κολλητός μου κεράτωνε την κοπέλα του. Κολλητός σου. Ναι. Θα το έλεγα στην κοπέλα του. Αυτό. Ναι. Σε προκειμένη περίπτωση να πάρω τον Νίκο και τη Φαΐ. Ναι. Ωραία, δεν θα το λέει. Δεν θα το λέει. Δεν ξέρω. Κλειδώνεις. Ναι, δεν θα το λέει. Βασίλη, αυτό που απάντησες Αν το πεις θα σε πούσεις. είναι λάθος. Τι λέει ρε ψεύτη! Το συζητήσαμε και Άντε ρε βλάω ψεύτη. Δηλαδή αν από εγώ κάτω. κεράτωνα θα πεις αριστολίγες. Γι' αυτό είμαι motivator, πρέπει να έχω σωστούς φίλους. Είναι ψεύτης, δεν θα λέγει τίποτα. Ξέρω το βρήκα. Τι έγινε λάκα, δεν θα το έλεγες. Έχασες. Θα το έλεγες. Ποτέ ρε. Άντε ρε, δεν θα το έλεγες. Ποτέ. Δεν θα το έλεγες. Ποτέ. Εμείς καλά τα κρύβουμε όμως. Βασίλη, βρήκες 9 στις 20. Άντε ρε, 10. Δεν τράτε, σιγά μην το έλεγες. 9-10 στα 20. Δεν με πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μείνετε συντονισμένοι γιατί το επόμενο βίντεο είναι οι ίδιες ερωτήσεις για μένα στον Χέιτλερ. Για να δούμε ποιος είναι πραγματικά. Θα νικήσεις, λες. Βασικά πιστεύω ότι μπορεί να το βρει, αλλά κατά τύχη μωρέ τώρα. Στην τύχη θα τα βρει πιστεύω. Πόσο πιστεύεις θα βρει ο Νίκος? 12-13. Θα τα βρει στην τύχη. Άρα θα περάσει, λες. Ναι, μακάρι όχι, αλλά πιστεύω ότι από τύχη και μόνο θα με περάσει. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe για τις υπόλοιπες βλακίες που λέμε YouTubers. Κάνε subscribe, ρε. Ακόμα να έχεις κάνει subscribe. Κάνε ρε!